سيادتي.
Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεομεθά υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιγνατίου και του
του συνευκομένου αυτού Αγίου Αρχιερέως Νικολάου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του καθηγουμένου της Ιεράς Μονής Βατοπεδίου Εφραίμ Ιερομονάχου και της συνοδείας αυτού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, των ενωρητών, επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών και ιεροψαλτών του Αγίου Ναού τούτου και πάντων των συμμετεχόντων εις την Ιεράν Λιτάνευσιν ταύτην, μετά των οικείων ημών, υγείας, βοηθείας και σωτηρίας υπερ αυτών είπομε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπαμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Σεβασμιότατε Άγιε Μεσογέας, Άγιε καθηγούμενε της Μεγίστης Μονής Βατοπεδίου, κύριε Εφραίμ, αγαπητοί μου αδελφοί, μεγάλη χαρά μας απόψε, βαθιά η συγκίνησή μας, καθώς υποδεχόμαστε την εικόνα της παραμυθίας, της Παναγίας μας, αντίγραφο της εικόνας της Θαυματουργού που φυλάσσεται στην Ιερά Μονή Βατοπεδίου. Και είναι μεγάλη χαρά μας γιατί η Παναγία μας είναι πράγματι αυτή που μας παραμυθεί, που μας παρηγορεί, που ανάγει τις προσευχές μας στον Μέγα Αρχιερέα και Λυτρωτή μας Ιησού Χριστόν. Είναι αυτή στην οποία καταφεύγουμε πάντα με πίστη, με εμπιστοσύνη πολύ, με ελπίδα μεγάλη, για να αναθέτουμε τα προβλήματά μας, τα αιτήματά μας. Την επικαλούμαστε πάντοτε στις χαρές και στον πόνο μας και πιστεύουμε εκείνη ως μητέρα του Χριστού μας και δική μας πνευματική μητέρα σπέβδει για να μεταφέρει τις ηγεσίες μας προς τον Υιόν της και Θεόν μας. Άγιε καθηγούμενοι, είναι η μεγάλη χαρά μας και ευγνώμονες οι ευχαριστίες μας για την μεγάλη αυτή δωρεά που κάνετε στην πόλη μας και σε αυτή την εινορία, την εωσύστατη, όπου ο Άγιος Μάξιμος αγκαλιάζει όλη αυτή την εινορία και την περιοχή, ο Άγιος Μάξιμος που πήρε τα μαθήματα της Ορθοδοξίας στο μοναστήρι, στο Βατοπέδι, για να γίνει ο φωτιστής των Ρώσων. Γι' αυτό λοιπόν είναι διπλή η χαρά μας και σας ευγνωμονούμε και εσάς, αλλά και τον φίλο μας τον Νέαρχο, ο οποίος έκανε αυτή την δωρεάν και είναι απόψε μαζί μας και θα έχουμε την ευκαιρία να τον δούμε, να τον γνωρίσουμε και να τον ευχαριστήσουμε από κοντά. Η Παναγία να είναι μαζί μας, να γιορτάσουμε μαζί τον Άγιο Μάξιμο τον Γρεκό, τον άνθρωπο αυτό που δίνει φως σε αυτή τη δύσκολη εποχή μας με τη ζωή του, το παραδείγμά του, τη μαρτυρία του, την ομολογία του, τους αγώνες του. Και τώρα όλοι μαζί ας περάσουμε στο ναό μας για να τελέσουμε την ακολουθία του Εσπερινού και να ασπαστούμε τη θαυματουργό εικόνα της Παναγίας μας και του Αγίου Μαξίμου του Γρεκού και έτσι να γίνουμε μια μεγάλη και όμορφη οικογένεια κάτω από την χάρη και την ευλογία του Θεού μέσα στον νεόδημετο αυτό Ιερό Ναό. Να παρακαλέσουμε τον Γέροντα να μας δώσει δύο ευχές. Και εμείς, σεβασμιότατε, ήρθαμε με πολύ χαρά
ανταποκρινόμενοι στην πρόσκλησή σας για να τιμήσουμε μαζί σας τον Άγιο Μάξιμο τον Γρεκό. Και από ό,τι φαίνεται, από όλη την βιωτή του Αγίου Μαξίμου, είχε μία ιδιαίτερη αδυναμία στην Παναγία. Και ακριβώς δεν θα λησμονήσω, σεβασμιότατε, την παρουσία και τη δική σας και με τον μακαριστόν Άγιον Αργολίδος, που πήγαμε στη Μόσχα τότε και ο μακαρίτης, ο Πατριάρχης ο Αλέξιος, μας έδωσε εντεμάχιον του Αγίου Λειψάνου και φέραμε και εσείς στην επαρχία σας και εμείς στη μονή μας. Και μάλιστα τότε γινόνται διάφορες διαπραγματεύσεις και διαβουλεύσεις πότε θα πάμε, και επέμενε ο αείμνηστος Πατριάρχης να πάμε και να το συναντήσουμε την ημέρα της Παναγίας του Καζάν, στο Κρεμλίνο. Και ακριβώς εκεί μας έδωσε το Άγιο Λείψανο, όπως ενθυμίστε κι εσείς, και τότε είπαμε στους πατέρες ότι και αυτόν είναι ένα σημείο της θεοτοκοφιλίας του Αγίου Μαξίμου, ο οποίος εκοιμήθη την ημέρα που γιορτάζει η Παναγία η Παραμυθία, και αυτό δεν είναι τυχαίο. Και τότε φέραμε σήμερα ως δώρο του πνευματικού μας τέχνου, του Κυρίου Νεάρχου Παναγή, την εικόνα αυτή σήμερα μαζί σας, και μάλιστα, σεβασμιότατε, για να το ξέρετε και εσείς και το ποίμνιό σας, είπαμε στους αγιογράφους και είχαμε τρίματα των λειψάνων του Αγίου Μαξίμου και τα έβαλα στην πογιά και είναι στην εικόνα της Παναγίας. Και αυτό το κάναμε για να χαριτωθεί η εικόνα με τη χάρη του Αγίου Μαξίμου, και νομίζω ότι η εικόνα αυτή, και θα το δείτε, θα τελειώσει τον νόμο πολύ γρήγορα. Θα γίνει έναν κέντρο ιαμάτων, ψυχών και σωμάτων, και θα δείτε ότι, όπως είπατε κι εσείς, η Κυρία Θεοτόκος θα είναι εδώ η βασίλισσα και η πριγκίπισσα, και αυτή την οποία θα έχουμε να αναποθέτουμε τις θλίψεις και τα προβλήματά μας. Και μάλιστα τότε έρχεται η Παναγία η Παραμυθία ως πιστόν αντίγραφον της θαυματουργού εικόνος που έχουμε στη μονή μας. Αυτό είναι μια μεγάλη ευλογία για την πόλη σας, και δεν θα λησμονήσω, σεβασμιότητε, όταν ο αείμνηστος Παπαεφρέμο Καντονακιώτης ήρθε να προσκυνήσει στο Βατοπέδι, και τον πήραμε τότε στην Παναγία την Παραμυθία, και τότε την κοίταξε με αυτό το βλέμμα το διορατικό που είχε, και συγκινημένος εφώναξε μπροστά στην Παναγία: «Παναγία μου, όλο το Άγιον Όρος είναι το περιβόλι σου, εδώ είναι ο θρόνος σου», έτσι είπε. Και πραγματικά σήμερα σας φέρνουμε με πολύ χαρά την εικόνα αυτή, που θα αποτελέσει, νομίζω, μία καταφυγή όλων σας εδώ στην εικόνα της Παναγίας, ώστε πραγματικά η παραμυθιτική της βοήθεια και σκέπη και προστασία να είναι πάντα στις καρδιές σας. Την ευχή σας. Ο αγαπητός μας Νέαρχος Παναγής είναι μαζί μας, ο δωρητής, και τον παρακαλούμε να μας δώσει τις ευχές του. Σεβασμιότατε, είναι με ιδιαίτερη χαρά που βρισκόμαστε εδώ στην πόλη της Άρτας και στον Άγιο Μάξιμο τον Γρεκό, στην Εκκλησία, και προσκομίζουμε την εικόνα της Παναγίας της Παραμυθίας. Ήταν μια ιδέα, μια σκέψη της γυναικός μου, της Μαρίνας, η οποία ήθελε να κάνει κάτι για την Παναγία. Ρώτησε τον γέροντά μας, τον ηγούμενο της Μονής Βατοπεδίου Εφραίμ, και αυτός αμέσως είπε να κάνουμε μια εικόνα της Παναγίας της Παραμυθίας πιστό αντίγραφο. Και μάλιστα μας είπε να την αφιερώσουμε στον Ιερό Ναό του Αγίου Μαξίμου του Γρεκού. Εμείς αμέσως θελήσαμε να κάνουμε την προσταγή του πραγματικότητα, και έτσι φέραμε εδώ πέρα την εικόνα. Και τώρα η Άρτα συνδέεται όχι μόνο μέσω του Αγίου Μαξίμου του Γρεκού, αλλά επίσης και με την Παναγία την Παραμυθία, η οποία είναι μια εικόνα στο Βατοπέδι. Το μόνο που ζητούμε από εσάς είναι να μας θυμάστε στις προσευχές σας, εμένα, τη σύζυγό μου τη Μαρίνα, τα 4 μου τα παιδιά, καθώς και την Κύπρο, η οποία περνά πολύ δύσκολες ώρες. Σας ευχαριστούμε.
Εμείς ευχαριστούμε να ζήσετε και τα παιδιά να τα χαίρεστε και να είστε και καλά. Η ευλογία του Θεού και της Παναγίας μας να σας σκεπάζουν. Να ζήσετε. Ωραία.